Συγκλονιστική μαρτυρία νοσοκόμας του Ευαγγελισμού που ισχυρίζεται ότι μίλησε με τον Άγιο Ραφαήλ. Δημοσίευμα στο newsbreak.gr 28 Τετάρτου του 2020. Ρίγη συγκίνησης και δέος προκαλεί η μαρτυρία μιας νοσηλεύτριας, η οποία ισχυρίζεται ότι το απόγευμα της Δευτέρας του Πάσχα είδε ολοζώντανο μπροστά της στους διαδρόμους του Ευαγγελισμού τον Άγιο Ραφαήλ που πολεμούσε τον ιό και μάλιστα συνομίλησε μαζί του. Εξίσου αξιοθαύμαστο είναι ότι η ανατριχιαστική μαρτυρία της γυναίκας συνέπεσε με την απόπειρα εμπιστικής επίθεσης στην Ιερά Μονή Πετράκη, που είναι αφιερωμένη στους αρχάγγελους Μιχαήλ και Γαβρίλ και εκείνες τις Άγιες μέρες τιμούσε τη μνήμη του Αγίου Ραφαήλ και των άλλων δύο νεοφανών Αγίων της Λέσβου, Νικολάου και Ειρήνης. Σύμφωνα με όσα συγκλονιστικά περιγράφει η νοσηλεύτρια, τη μέρα που βίωσε το θαύμα είχε βάρδια στο νοσοκομείο. Όπως λέει, εκτός από τα εξαντλητικά ωράρια εργασίας που την είχαν εξουθενώσει, είχε να αντιμετωπίσει και την απόλυτη ησυχία που είχε απλωθεί σε όλο το νοσοκομείο εξαιτίας του ότι φέτος σήγησαν η καμπάνα και το σήμαντρο της Ιεράς Μονής Πετράκη λόγω του κορονοϊού. Πολλές φορές το άκουσμα της καμπάνας και του σήμαντρου από τις ακολουθίες που γίνονται στη διπλανή μας Ιερά Μονή Πετράκη για εμάς αλλά και για τους ασθενείς είναι μια παρηγοριά. Φέτος τίποτε, νέκρα, αναφέρει η γυναίκα στην αρχή της αφήγησής της. Στη συνέχεια περιγράφει την συνάντησή της με τον Άγιο Ραφαήλ. Όπως λέει, ενώ κατευθυνόταν στο γραφείο της προϊσταμένης, είδε στο βάθος του διαδρόμου τη φιγούρα ενός κληρικού, ο οποίος ήταν ψηλός, με φαρδιές πλάτες και είχε αυστηρή όψη, σαν να έψαχνε κάτι. Τον ρώτησα, «Χριστός Ανέστη, Πάτερ, αλλά γιατί δεν φοράτε μάσκα?» Και αυτός μου απάντησε μονολεκτικά, «Δεν τη χρειάζομαι». «Μα Πάτερ, δεν μπορείτε να είστε έτσι», του απάντησα. Τότε είδα το πρόσωπό του να χαμογελάει και να μου λέει, «Κόρη μου, καλά κάνεις και θέλεις να προστατεύσεις τους ασθενείς σου, αλλά κι εγώ τους προστατεύω καλύτερα, γι' αυτό βρίσκομαι εδώ». Ακούγοντας την τελευταία φράση του κληρικού, η νοσηλεύτρια έσκυψε το κεφάλι από ντροπή. Στη συνέχεια όμως, του ζήτησε να της πει πώς το λένε για να λάβει την απάντηση «Ραφαήλ». «Αχ, Πάτερ μου, χρόνια πολλά για αύριο που γιορτάζετε», κατάφερε να ψελίσει η γυναίκα, η οποία στη συνέχεια περιγράφει ακόμα ένα θαυμαστό περιστατικό. Όπως λέει συγκινημένη, όταν ξαναζήτησε από τον κληρικό να φορέσει μάσκα για να συναντήσει έναν ασθενή που έψαχνε και να του διαβάσει μία ευχή, τον είδε ξαφνικά να σηκώνεται και να αιωρείται μερικά εκατοστά πάνω από το δάπεδο. Τα πόδια του κληρικού σηκώθηκαν 10 με 20 εκατοστά από το έδαφος του δαπέδου. «Ζαλίστηκα, κόντεψα να λιποθυμήσω», θυμάται με δέος η νοσοκόμα, που αμέσως μετά άκουσε τον μυστηριώδη ρασοφόρο να της λέει ότι βιαζόταν να πάει στη Μονή Πετράκη που γιόρταζε. «Εκεί με περιμένουν ο Μιχαήλ και ο Γαβριήλ. Από το πρωί τρέχουμε γιατί θέλουν να κάνουν κακό στο σπίτι μας. Αυτοί που θέλουν να κάνουν κακό θα τους περιποιηθώ καλά. Αρκετά πια. Θα δεις τι θα πάθουν». Φέρεται ότι της είπε προτού μπει στο δωμάτιο του ασθενή που γύρευε, πάντα με τα πόδια ανασηκωμένα από το έδαφος. Η νοσοκόμα αναζήτησε τον κληρικό στον θάλαμο, όμως ήταν άφαντος. Όταν άκουσε μάλιστα ότι είχε ανοίξει μόνο του το παράθυρο, κάθισε σε μία γωνιά και άρχισε να κλαίει. Λίγες ώρες αργότερα, όταν θα μάθαινε ότι άγνωστοι προσπάθησαν να πυρπολίσουν την Μονή Πετράκη, θα καταλάβαινε τι ήθελε να πει ο κληρικός και θα δόξαζε τον Θεό για τον Άγιο που της φανερώθηκε.